Γεια χαρά σε όλους, όπως υποσχέθηκα, σήμερα είναι το πρώτο βίντεο που φτιάχνω για τη σειρά Coach Yourself. Ο λόγος που ονόμασα έτσι αυτή τη σειρά των βίντεο, η οποία θα είναι αρκετά μεγάλη σειρά, θα αποτελείται από πολλά όμως, μικρά βίντεο, τα οποία κάποιος καλό είναι να δει με τη σειρά. Γι' αυτό στον τίτλο κάθε βίντεο θα υπάρχει αριθμός για να ξέρετε με ποια σειρά έχουν δημοσιευτεί και έχουν φτιαχτεί. Και το ονόμασα έτσι γιατί εδώ και πάρα πολύ καιρό υπάρχουν άνθρωποι που μου λένε Γιώργο, έχει περάσει πολλά και έχει ξεπεράσει άλλα τόσα. Ίσως θα ήταν καλό να γραφτεί ένα βιβλίο ώστε οι άνθρωποι να δουν με ποιο τρόπο λειτουργήσε, πόσο έκανες, τι έκανες και έφτασες στο να μην κατασχολεί πλέον αυτό που περνάς. Αλλά να το θεωρείς και προνόμιο και πλεονέκτημα για να προχωρήσεις παρακάτω με πολύ παραπάνω δυναμική. Θεωρώ το βιβλίο λοιπόν κάτι ξεπερασμένο λόγω τεχνολογίας που καλώς ή κακώς έχει μπει στη ζωή μας. Οπότε νομίζω είναι πιο προσβάσιμο το να φτιαχτούν βίντεο και ο καθένας να μπορεί να τα βλέπει ή απλά να μην βλέπει την εικόνα και να ακούει την ομιλία, να το λειτουργεί δηλαδή σαν podcast όπως λέγεται, είτε είναι στο αυτοκίνητό του, είτε έχει κλείσει τα μάτια του το βράδυ και θέλει να χαλαρώσει. Όμως αυτό που προτείνω είναι, αν βλέπετε οποιοδήποτε από τα βίντεο πρώτη φορά, εκτός από αυτό που είναι εισαγωγικό και σήμερα απλά θα κάνουμε μια γνωριμία, προτείνω να έχει ένα σημειωματάριο, ένα μολύβι, ένα στυλό, ή για εκείνους που είναι της τεχνολογίας, κάποια συσκευή για να μπορούν να κρατούν σημειώσεις από αυτά που θα πούμε. Όπως και να έχει όμως, έτσι κι αλλιώς μπορεί κάποιος να δει τα βίντεο όσες φορές θέλει και να μπορέσει να κρατήσει αυτά που εκείνος θεωρεί σημαντικά για τον εαυτό του, γιατί το σημαντικό για κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό. Ας δούμε κάποια πράγματα όμως σήμερα σε αυτό το εισαγωγικό βίντεο. Και εσύ είπα ποια είναι η αφορμή. Θα σας πω τώρα ποιος είναι ο στόχος. Ο στόχος πάντα ήταν να βοηθήσω. Και η προσφορά για μένα δεν πληρώνεται. Δεν είναι πώληση λοιπόν. Δεν κάνω πώληση. Κάνω μια προσφορά. Προσφέρω αυτά που έχω μάθει, αυτά που έχω βιώσει, αυτό που είμαι, την ψυχή μου με λίγα λόγια, σε κάθε έναν από εσάς εκεί έξω, που θέλει να βοηθηθεί, που θέλει να ακούσει δύο λόγια παραπάνω, που κάτι από αυτά που θα ακούσει μπορεί να τον οδηγήσουν στο επόμενο βήμα. Σημαντικό για μένα λοιπόν είναι να δημιουργήσουμε εδώ πέρα μια κοινότητα ανθρώπων που ενδιαφέρονται ο ένας για τον άλλο. Γι' αυτό το λόγο από την αρχή σας παρακαλώ πολύ, κάθε βίντεο από αυτά, ακόμη και αυτό που είναι εισαγωγικό, για να γνωρίσουν όλοι τι πάμε να κάνουμε εδώ, ποιος είμαι εγώ, που θα το περιγράψω σε λίγο, γιατί εγώ και όλα αυτά τα ωραία, καλό είναι να το μοιραστούμε με όσο περισσότερο κόσμο μπορούμε. Δεν έχει σημασία αν εμείς θεωρούμε ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να βοηθηθεί. Αυτό το ξέρει ο ίδιος. Ας του δώσουμε την ευκαιρία να δει κάτι και η απόφαση είναι δική του. Πάντα είναι δική του. Έτσι κι αλλιώς η ζωή μας είναι αποφάσεις. Αλλά θα ξεκινήσω από αλλού. Θα δούμε λίγο ποιος είμαι για εκείνους που κάποιος θα τους στείλει αυτό το βίντεο και δεν με γνωρίζουν, με βλέπουν πρώτη φορά. Θα μιλήσω για το γιατί εγώ, γιατί αποφάσισα να το κάνω και θα κάνουμε μια μικρή γνωριμία γιατί υπάρχουν και άνθρωποι, ακόμη και στο προφίλ μου στο Facebook, που ενώ είμαστε φίλοι, όπως λέει το Facebook, στην ουσία δεν γνωριζόμαστε. Δεν ξέρουν ποιος είμαι, πέρα από κάτι δημοσίες, κακά καιρούς, βλέπουν ότι κάνω. Αν τις βλέπουν, όποιοι τις βλέπουν. Οπότε καλό είναι να ξέρετε ποιος μιλάει και γιατί. Χωρίς αυτό το ποιος να εμπεριέχει κανένα εγωισμό προφανώς. Απλά εξηγώ ποιος είμαι σαν άνθρωπος. Γεννήθηκα το 1981 στην Αθήνα. Γεννήθηκα με αναπηρία. Είμαι άνθρωπος με αναπηρία και όχι άτομο. Ξεκινάω από αυτό. Δεν ξέρω γιατί εμείς οι άνθρωποι με αναπηρία είμαστε άτομα και όχι άνθρωποι, αλλά δεν θα παραμείνω σε αυτό το σημείο, δεν θα εστιάσω εκεί. Απλά το διευκρινίζω για όποιον μου απευθύνει το λόγο από εδώ και πέρα, ότι αν θέλει να με περιγράψει,
μπορεί να λέει άνθρωπος με αναπηρία. Και μάλιστα κινητική αναπηρία, όχι νοητική. Γεννήθηκα λοιπόν το 1981 με κινητική αναπηρία, μία πάθηση που ονομάζεται συγγενής πολλαπλή αρθρογρίπωση. Είναι μία πάθηση η οποία στην ουσία επιβαρύνει τις αρθρώσεις. Γι' αυτό και λέγεται αρθρογρίπωση. Δεν ήμουν αρκετά καιρός προφανώς που γεννήθηκα με αυτό και έπρεπε ο μεευτήρας να κάνει πράγματα που δεν θα έκανε ένας νορμάλ άνθρωπος. Πήρε την απόφαση λοιπόν ότι μάλλον δεν θα με κρατήσουν, μάλλον ήμουν για πέταμα. Και όταν με παρέδωσαν τους γονείς μου, με παρέδωσαν με σπασμένα χέρια πόδια, μου είχαν φερθεί πολύ ωραία. Οπότε η ζωή μου στην ουσία ξεκινάει με μια απόφαση κάποιου άλλου ότι εγώ δεν πρέπει να έχω ζωή. Χωρίς να ερωτηθώ, χωρίς καν να καταλαβαίνω. Μιλάμε για τις πρώτες ώρες μετά τη γέννηση. Οι δικοί μου με γράτηκαν, εννοείται. Υπέροχοι άνθρωποι, οι γονείς μου, αξιόλογοι, εργατικοί, φιλότιμοι, οικογενειάρχες. Έτσι που δεν θέλουν να είμαστε τώρα όλοι. Από ό,τι καταλαβαίνω, αυτή η κοινωνία δημιουργείται. Μια κοινωνία που είναι λίγο, έλα βαριέσαι, έλα δεν πειράζει, έλα τι έγινε. Εμείς να είμαστε καλά και δεν έχει σημασία. Τελικά, και συγγνώμη για τη συγκίνηση, αλλά ξέρετε, κάποια πράγματα όσο και να τα έχεις ξεπεράσει, σου δημιουργούν ένα συναίσθημα. Δεν απαραίτητο για αυτό το συναίσθημα επηρεάσει τις αποφάσεις μου, αλλά δημιουργείται. Άνθρωπος του. Όπως το είπα από την αρχή, όχι άτομο. Οπότε, γεννήθηκα με αναπηρία, οι γονείς μου με πήραν, με πρόσθεσαν, με έβαλαν σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο που να μπορώ να επιβιώσω, κυρίως από άποψη υγείας, και μετά ξεκίνησε ο αγώνας να ενταχθώ στην κοινωνία ως άνθρωπος με αναπηρία, να πάω σχολείο, να κάνω πράγματα. Δοκιμάσαμε το ειδικό σχολείο. Δεν μου άρεσε γιατί το ειδικό σχολείο ήταν ένα μυστικό σχολείο ανθρώπων που είχαν και κινητικά προβλήματα αλλά και νοητικά. Οπότε εγώ που δεν είχα νοητικό πρόβλημα δεν κατέκρινα τα άλλα παιδιά. Απλά στενοχωριόμουν και νόμιζα ότι και εγώ έτσι θα γίνω. Ήμουν μικρό παιδί. Οπότε εκεί αποφάσισα όπως η μητέρα μου και ο πατέρα μου ότι ξέρετε κάτι, εγώ δεν θέλω να πηγαίνω σχολείο, δεν μου αρέσει, δεν περνάω καλά και στενοχωριέμαι. Αν είναι να μάθω κάτι, να βρούμε τρόπο. Αν είναι να βλέπω αυτό και να στενοχωριέμαι, δεν θέλω. Οπότε η απόφαση που πάρθηκε ήταν ότι θα έπρεπε να πάω κανονικό σχολείο και απλά η μητέρα μου να είναι εκεί, ο πατέρας μου δούλευε και να με συνοδεύει σε όλη τη διάρκεια τη μαθηκιακή μου πορεία για να μην είμαι μόνος μου, για να μπορώ να βγαίνω στο διάλειμμα, για να μπορώ να πάω τουαλέτα κτλ. Έτσι λοιπόν κάπως πέρασαν τα χρόνια, πέρασε το γυμνάσιο, συγγνώμη το δημοτικό, το γυμνάσιο, το λύκειο και προς το τέλος του λυκείου έπρεπε να πάρω την απόφαση για το τι ήθελα να κάνω στη ζωή μου. Αυτό που ήθελα να κάνω στη ζωή μου και μου άρεσε, με μάγευε λόγω μιας καθηγήτριας που με μίλησε στο χώρο και εξαγωγικά η λέξη, με την καλή έννοια, ήταν να ασχοληθώ με την αρχαιολογία, να γίνω συγκεκριτής έργων τέχνης και αρχαίων ευρημάτων. Οπότε πήγα τεχνικό λύκειο, τελείωσα με άρικα, βραβεύτηκα από τον Δήμο Περιστερίου που έμενα, γιατί τώρα μένω οροπό για όσους δεν με γνωρίζετε, έχω φύγει από την Αθήνα, από Περιστέρι, από το κέντρο και έχω έρθει κάπου λίγο πιο επαρχιακά και πιο ήρεμα και πιο ποιοτικά προφανώς. Και βραβεύτηκα λοιπόν γιατί ήμουν από τους ελάχιστους αριστούχους που τελείωσαν το λύκειο με αυτή τη βαθμολογία. Βραβεύτηκα, φωτογραφίες πολλές, οι δήμαρχοι, οι αντιδήμαρχοι, όλο το επιτελείο του Δήμου. Απλά για να βγάλουμε φωτογραφίες και να πει ο κόσμος τι ωραίοι άνθρωποι, τι κάτι είναι δίπλα στο παιδί αυτό και βοηθάνε και όλα αυτά. Κάπου εκεί λοιπόν το όνειρο το πρώτο γκρεμίστηκε γιατί ανακάλυψα ότι δεν θα μπορούσα να πάω ποτέ σε κάτι περισσότερο από το λύκειο λόγω έλλειψης υποδομής. Δεν υπήρχε υποδομή,
να παρακολουθήσω τα εργαστήρια. Τα θεωρητικά θα μπορούσα να κάνω και από το σπίτι μου, όπως κάποιοι γνωρίζετε, αλλά εργαστήρια δεν θα μπορούσα. Οπότε δεν θα μπορούσα να σπουδάσω. Το όνειρο μου γκρεμίστηκε και έπρεπε να αποφασίσω τι θα κάνω στη ζωή μου, γιατί είχα μάθει από μικρός ότι αν θέλω να επιβιώσω πρέπει να μπορώ να βγάλω μεροκάματο. Αν όχι μεροκάματο, χρήματα. Αν όχι χρήματα, να είμαι επιχειρηματίας. Αν όχι επιχειρηματίας, εισοδηματίας. Αλλά κάτι πρέπει να κάνω. Δεν μπορεί να στηριχθεί η ζωή μου. Τα μηδαμινά επιδόματα που δίνει το κράτος, με τόσες ανάγκες που πρέπει να καλύπτω για να πω ότι έχω ποιότητα ζωή. Είναι λίγο παραπάνω οι ανάγκες ενός ανθρώπου με αναπηρία από ενός ανθρώπου που δεν έχει αναπηρία, όπως καταλαβαίνετε. Οπότε έπρεπε να βρω τι θα κάνω. Τότε ήταν η περίοδος της ζωής μου που δέχτηκα αυτό που σήμερα ονομάζουμε bullying, αλλά σε όλο το μεγαλείο. Γιατί η απόφαση μου ήταν ότι επειδή όσες φορές, για να μην μακρηγορήσω, είχα έρθει σε επαφή με σκυλάκια και τα σκυλάκια με αντιμετώπιζαν αν ήταν χαρούμενα με χαρά και αν ήταν επιθετικά με επιθετικότητα, δηλαδή δεν έδιναν καμία διαφορετική συμπεριφορά απέναντί μου, επειδή με λυπόντουσαν. Αποφάσισα ότι θέλω να είμαι δίπλα σε σκυλιά, να αντιμετωπίζομαι όπως οι υπόλοιποι, να μην υπάρχει διαφορετικότητα στο μυαλό αυτού που μου απευθύνει την προσοχή, λόγο ή οτιδήποτε, και να θεωρούμε ίσως μέσα σε άλλους ανθρώπους που είναι και αυτοί ίσοι με μένα. Οπότε αποφάσισα να γίνω εκπαιδευτής σκύλων. Έχω ένα χούι, θα μιλάμε λίγο ελεύθερα εδώ, δεν ήρθα να κάνω βίντεο και να πω πράγματα για να μιλήσω κάπου και να πείτε «Αχ, τι ωραία που τα λέει, πρέπει να είναι επιστήμονες». Εδώ θα πίνουμε καφέ. Θα μιλάμε και θα τα λέμε όπως τα λέμε πάντα, σαν φίλοι, με όσους με ξέρουν. Και μέσα από αυτή την ανθρώπινη όμορφη κουβέντα, χωρίς να κουνάω κανένα δάχτυλο, θα σας δείξω τεχνικές που χρησιμοποίησα, που έμαθα, που βρήκα, όλο αυτό που είμαι, μέσα μου, όλο αυτό που με κάνει να καταφέρω όσα καταφέρνω και ελπίζω και εύχομαι κάποιοι από εσάς να τα βρείτε χρήσιμα και να τα χρησιμοποιήσετε. Οπότε αποφάσισα να γίνω εκπαιδευτής σκύλων και επειδή όπως είπα έχω ένα χούι, μπορεί, ίσως, δεν ξέρω, δεν το λέω ούτε για καλό ούτε για κακό, το λέω σαν μια κατάσταση μπορεί να είμαι και κατά μία άποψη κυκοφάσμα, διότι ο εγκέφαλός μου λειτουργεί λίγο διαφορετικά. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, η τελειομανία είναι μια λέξη πολύ μικρή για να εκφράσει αυτό που είμαι. Δεν είμαι απλά τελειομανής. Είμαι ικανός να βρω τον κόσμο ανάποδα, αν αυτό που κάνω δεν θεωρήσω ότι βγαίνει όπως ακριβώς πρέπει να βγει. Το δεύτερο χαρακτηριστικό που έχω είναι ότι δεν ξεχνάω ποτέ. Θυμάμαι τα πάντα με απόλυτη ακρίβεια από τη φόραγε κάποιος όταν μιλήσαμε πριν 2 χρόνια, μέχρι το ποιος ήταν ο διάλογος μου ακριβώς, τι διάβασα τότε πριν από 5 χρόνια, ποιος το είχε γράψει, σε ποιο περιοδικό το βρήκα και σε ποια σελίδα και παράγραφο ήταν. Όλο αυτό λοιπόν εμένα με βοήθησε να αποκτήσω ό,τι γνώσεις έπρεπε και θεωρούσα ότι ήθελα να έχω για να μπορέσω να κάνω αυτή τη δουλειά. Μέσα από την έρευνα ανακάλυψα ότι τελικά αυτός που είναι εκπαιδευτής σκύλων δεν πρέπει καν να πιάνει το λουρί του σκύλου. Πρέπει να μπορεί να εκπαιδεύσει αυτόν που έχει το σκύλο. Τον ιδιοκτήτη, τον κηδεμόνα, τον φίλο του, τον γονιό του, ο καθένας το λέει όπως θέλει. Εγώ το λέω ιδιοκτήτη γιατί η ιδιοκτησία σημαίνει και ευθύνη. Τα υπόλοιπα λίγο δεν ταιριάζουν με τα σκυλιά, να πω την αλήθεια. Τώρα από εκεί πέρα, το bullying. Υπήρχαν συνεργάτες, συνάδελφοι, φίλοι, κάποιοι συγγενείς μαγρινοί, κάποιοι γνωστοί από την αντίπερα όχθη. Με μια τάκα όλοι λες και ήταν συνεννοημένοι. Θα γελάει ο κόσμος που θα βλέπει έναν άπειρο να λέει ότι είναι εκπαιδευτής σκύλων. Το αποτέλεσμα αυτού ήταν
ότι θα κατάφερα να αναγνωριστώ διεθνώς ως εκπαιδευτής σκύλων. Στην Ευρώπη το όνομά μου είναι πλέον πολύ γνωστό. Δεν το ασκώ το επάγγελμα αυτή τη στιγμή. Ασχολούμαι με άλλα πράγματα όπως να φέρω βίντεο και άλλα πολλά. Και δεν ασχολούμαι γιατί απλά το κράτος αποφάσισε και εγώ δεν μπορώ να έχω δική μου επιχείρηση και να παίρνω παράλληλα ένα παιδικό επίδομα. Οπότε δεν έπρεπε απλά να επιλέξω αν θα παίρνω το επίδομα ή αν θα δουλεύω, γιατί θα διάλεγα τη δουλειά προφανώς. Έπρεπε να διαλέξω αν μπορώ να τους επιστρέψω αναδρομικά όλα τα επιδόματα που έχω πάρει από μικρό παιδί. Οπότε έκλεισα την επιχείρησή μου και μάλιστα ένα μήνα μετά από το γάμο μου με τη γυναίκα μου. Πάμε λίγο εδώ. Ξεκαθαρίζω κάτι. Η γυναίκα μου την ερωτεύτηκα. Η κινήθηκα, με ερωτεύτηκε και με κινήθησε. Δεν είμαι ο πιο εύκολος άνθρωπος, ούτε είναι αυτονόητο ότι επειδή μια γυναίκα με θέλει, εγώ λέω ναι. Αυτό λέω γιατί πολλοί άνθρωποι. Συγγνώμη, μπαίνουν στη διαδικασία να πούνε ότι ξέρεις κάτι, πήρες τον Γιώργο που έχει τόσα προβλήματα, μπράβο σου, είσαι ήρωας. Παιδιά, με κυνήγησε. Δεν ήταν εύκολο. Δεν είπανε σε όλα. Έπρεπε να αποδείξει πράγματα όπως και εγώ σε εκείνη. Άρα λοιπόν σήμερα τι κάνω. Σήμερα εν ολίγης ασχολούμαι με τη δικτύωση. Οποιασδήποτε μορφή δικτύωση. Μ' αρέσει να δικτυώνομαι με ανθρώπους, να δημιουργώ κοινωνίες μικρές, μεγαλύτερες και να βγαίνουν νοήματα από όλο αυτό. Είτε αφορά μια απόλυτη προϊόντων, είτε αφορά αυτό που κάνω τώρα που δεν έχει καμία σχέση με τίποτα από προϊόντα, εταιρείες και οτιδήποτε άλλο. Άρα, γιατί εγώ. Γιατί εγώ δεν σταμάτησα ποτέ, ούτε πρόκειται. Έχω βρει τους τρόπους να προχωρήσω. Και αυτούς τους τρόπους θέλω να τους μοιραστώ με όλους. Δεν ξέρω αν είναι αυτό που θέλετε ή όχι. Δεν ξέρω αν θα βοηθήσω ή όχι. Έχω τη διάθεση να το προσφέρω. Για όποιον το θέλει όμως. Άρα, σε πρώτη φάση, θα φτιαχτούν βίντεο. Πολλά. Το επόμενο βήμα θα το μάθει στην πορεία. Καλή αρχή σε όλους μας. Η αλλαγή είναι μέσα μας. Ο τρόπος που αλλάζουμε είναι πολύ πιο απλός από τον πόνο που περνάει κάποιος που δεν αλλάζει. Αυτό να θυμάστε. Το τίμημα θα επιλέξετε. Η επιλογή έτσι αλλιώς θα γίνει. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους και να περιμένετε μέσα στην εβδομάδα το επόμενο βίντεο που θα είναι όχι εισαγωγικό όπως αυτό εννοείται. Θα είναι ένα βίντεο το οποίο θα βάλει τα πράγματα στη θέση του κάθε πρώτη στιγμή. Μοιραστείτε τα βίντεο με όλους. Να έχετε μια πολύ όμορφη ημέρα.